Η Αιγαίο είναι ο άνθρωπός μου. Ο άνθρωπος ο οποίος επιλέγεις να είσαι μαζί του και αυτό σίγουρα επιλέγει εσένα. Το 2014 ξεκίνησα σαν αισθητικός. Θεραπεύτρια. Θεραπεύτρια και spa manager. Ήμουν 19 χρονών και ξεκίνησα για να μάθω πολλά πράγματα στην ουσία στο κομμάτι μου, γιατί είμαι αισθητικός. Δεν θα βρεις επίσημη αγγελία την ομάδα την οποία έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε. Η Αιγαίο για μένα είναι ο ορισμός της ευεξίας. Διαφορετική την κάνουν οι άνθρωποι της. Το όραμά της. Και η καθημερινότητά της που τα έχει όλα. Αυτό την κάνει διαφορετική. Είναι μια εταιρεία που μπορείς να εξελίξεις το επάγγελμά σου, είτε είσαι φυσιοθεραπευτής είτε είσαι αισθητικός.